Από τον Σαμπίνια, επιμένει ΑΕΛ με τον Τόρες. Ανεβαίνει ο Κυριάκου. Ο Τόρες είναι έτοιμος και στέλνει την παλιά απέναντι. Ο Μιχαήλ πήγε να βγει από την εστία του. Χτύπησε η μπάλα. Έχει σφυρίξει επιθετικό φάουλ, έχω την εντύπωση. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Σε άμυνα χώρου οι παίκτες του Ολυμπιακού με δύναμη. Πέρασε η μπάλα, ευνηδιάστηκε ο Αβραμ και έχασε την πρώτη μεγάλη ευκαιρία του αγώνα. Έγινε η σέντρα στην περιοχή, πέρασε η μπάλα. Σηκώθηκε ωστόσο το σημειάκι απέναντι, offside. Εδώ να δούμε τη στιγμή που γίνεται η σέντρα. Ο παίκτης ο οποίος κινείται στην μπάλα είναι ο Μάντζης, νομίζω ήταν σε θέση offside. Με Κέρκες. Να δούμε τώρα τον Μαέ, ο οποίος κινήθηκε από αντικανονική θέση, μπορείς να συνεχίσεις. Εδώ η προηγούμενη φάση με τον Μαέ. Ο Έουλερ από την πάσα του Παπαφώτη. Έφτασε η μπάλα στον Αβραμ. Έτοιμος για το σούτ. Θα το κάνει. Αποκρούει ο Μιχαήλ σε κόρνερ. Έδωσε προς τα πίσω. Υπήρξε φάουλ ωστόσο. Πήγε να παίξει την μπάλα αλλά βρήκε κάτω χαμηλά τον Τόρες. Για να δούμε ποια θα είναι η επιλογή του Βραζιλιάνου. Απευθείας εκτελεί, κεφαλιά μπαίνει στη φάση ο Μαέ, από πολύ κοντά θα χάσει και αυτός ευκαιρία. Κέρδισε την μπάλα ο Παπαφώτης, τρίμπλαρε, πέρασε την πάσα. Νομίζω ότι έχουμε διακοπή για να δροσιστούν οι παίχτες, εδώ είναι το φάουλ που είχε προηγηθεί. Ανέβηκε ο Μανρίκε και έχει την μπάλα στην κατοχή του, έστειλε τη σέντρα στην περιοχή. Ο Ράσο, βγαίνει ο Βοζίνια, απόκρουση πήγε να κάνει, γι' αυτό και δεν υπάρχει σφύριγμα από τον Τιμόθεο Χριστοφίγια, σκόπιμο γύρισμα της μπάλας. Για να δούμε τώρα τον Ολυμπιακό αν θα μπορέσει να βγει στην επίθεση. Ο Μάντζης έγινε κάτοχος της μπάλας και στην παλιά απέναντι. Για να δούμε τον Κυριάκου να περνά την πάσα ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Το σούτ από τον Γκουστάβο Ντακώστα και απόκρουση από τον Δίας άργησε. Τρέχει ο Μαέ. Κέρδισε την μπάλα στην πλάτη του Ανδρέου. Γύρισε προς τα πίσω στον Βασίλη τον Παπαφώτη. Έγινε το σούτ, απέκρουσε ο Μιχαήλ, ο Αβραάμ δεν θα προλάβει, κόρνερ. Εκτελέστηκε το κόρνερ. Ο Ανδρέου αυτή τη φορά μπροστά από τον Αβραάμ, ο οποίος θα κερδίσει την μπάλα. Αβραάμ της δίνει ύψος για να την στείλει εκ νέου απέναντι. Νέα σέντρα, δεν μπορεί ο Μιχαήλ, πρώτος ο Μαέ, χάνει την ευκαιρία, η μπάλα φεύγει, out. Εδώ ξανά η σύγκρουση στον αέρα. Ανεβαίνει ψηλά ο Ελλαδίτης, σκύβει λίγο. Πέρασε ωραία από τον Αντάμοβιτς. Ζήτησαν φάουλη του Ολυμπιακού. Συνέχεια στο παιχνίδι έδωσε ο Τίμωθος ο Χριστοφή και ο Μανρίκε στη συνέχεια έκανε φάουλ. Τον φωνάζει κοντά του ο διαιτητής της αναμέτρησης. Εδώ είναι το φάουλ. Πηγές του ήταν στον Ολλανδό, τον Τζίνο Φαν Κέσελ. Πολύ ωραία κίνηση από τον Πεκλιβάνη σε διακόπτω. Ο Γκουστάβο θα δώσει την κάθετη πασανά. Μεγάλη ευκαιρία το σούτ από τον Μάντζη. Η μπάλα φεύγει πάνω από την εστία. Ενώ νωρίτερα βλέπουμε σε αυτό το κατατοπιστικό replay ότι έφυγε από κανονική θέση ο Ελλαδίτης center forward του Ολυμπιακού. Αντάμοβιτς δεν μπορεί. Dragon out από τον Κυριακό. Πέρασε η μπάλα στον Τόρες. Θα πάρει το φάουλ από τον Κυριακό. Έχοντας αρκετό χώρο μπροστά του και τον αρχηγό της ΑΕΛ να τον κυνηγά. Έκλεισε πολύ ωραία και έφτασε έξω από την περιοχή. Ψάχνει να βρει κάποιο στήριγμα. Πήγε να τα κάνει όλα μόνος του και κατέληξε σε παράβαση. Εδώ ξανά η προσπάθεια από τον Πεχλιβάνη. Εδώ έκανε το φάουλ. Και ο Τεϊσέιρα θα βρει τον Έουλερ, τον οποίο βλέπετε να κλείνει προς το κέντρο του γηπέδου και να συμμετέχει στην ανάπτυξη του παιχνιδιού. Τόρες. Έουλερ θα κάνει το σουτ και θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα. 1-0 η ΑΕΛ. Το πρώτο γκολ της στο πρωτάθλημα από τον Βραζιλιάνο. Τον αριστερό πιστοφύλακα, πάνω που λέγαμε ότι ανεβαίνει και συμμετέχει στο παιχνίδι της ομάδας με ένα δυνατό σουτ. Ευνηδιάζει τον νεόφυτο Μιχαήλ. Εδώ ξανά το δυνατό σουτ. Δεν μπόρεσε να αποκρούσει ο Μιχαήλ. 1-0 λοιπόν, νέα δεδομένα στο παιχνίδι, σε σημαδιακό θα έλεγα χρονικό σημείο της αναμέτρησης με τον γκολ από τον Έουλερ. Παφώτης, πολύ ωραία πάσα απέναντι. Αβραάμ, ανέβηκε ο Μεντόγεβιτς, είναι σε θέση offside, φάση ως μη γενόμενη. Εδώ, ξαναβλέπουμε ότι δεν ήταν σε θέση offside
ο Μεντόγεβιτς, εξού και η αντίδρασή του μετά την υπόδειξη. Αντάμοβιτς ήρθε πίσω στον Μεντόγεβιτς, έγινε το λάθος. Για να δούμε τον Μάντζη. Μαζί με τον Ράσο στην πτώση απάνω γίνεται το φάουλ. Εδώ ξανά. Προλαβαίνει, παίζει την μπάλα και έρχεται και τον βρίσκει κάτω χαμηλά ο Ράσο. Μιχαήλ. Ήταν σε θέση offside ο Μάντζης. Μοριακά κινείται με τον Έουλερ που βρισκόταν αριστερότερα για να καταλήξει στον Γκουστάβο Ντακώστα, ο οποίος μοιράζει παιχνίδι. Βρέθηκε και στο έδαφος, ίσως να υπήρξε και φάουλ, αλλά άφησε το παιχνίδι να εξελιχθεί. Όχι. Και ανεβαίνουν στην επίθεση με ταχύτητα ο Γκουστάβο. Πάρα πολύ ωραία και γρήγορη αναλλαγή με τον Φαν Κέσελ. Να προσεγγίζει την αντίπαλη περιοχή, να δίνει την πάσα. Είναι σε θέση offside όντως. Βοηθώ, ήταν εμφανέστατο και από τα δημοσιογραφικά θεωρία. Το είδατε και από την επαναληπτική προβολή της φάσης. Τόρες μαζί με τον Σαμπίνια. Σαμπίνια μαζί με τον Τόρες. Δεν κρίθηκε ως αντικανονικό το μαρκάρισμά του. Πεκλειβάνησε στρίτη μπάλα. Στο κεντρικό διάδρομο, εκεί όπου υπήρξε σύγκρουση δύο παικτών και φάουλ. Δόθηκε στον Μεντόγεβιτς στη σύγκρουση με τον Σαντάνα. Ξαναβλέπουμε. Ο Μεντόγεβιτς πρόλαβε, έπαιξε την μπάλα και στη συνέχεια έγινε η σύγκρουση με τον Σαντάνα. Βοζίνια. Σέντρα επιχειρεί ο Βαγγέλης ο Κυριάκου. Ανεβαίνει ο Σαμπίνια. Ο Μάντζης 1-1 Ολυμπιακός. Η απάντηση με τον κόρ του Ελαδίτη. Ισοφαρίζει στο 72ο λεπτό. Και χτυπά αυτός με στατική φάση. Μέσα από μια, έχω την εντύπωση, δουλεμένη στην προπόνηση. Εδώ ξανά η κεφαλιά στο δεύτερο δοκάρι. Ανεβαίνει και στέλνει την μπάλα από την πλευρά που ερχόταν, μη αφήνοντας κανένα περιθώριο στον Βοζίνια. Νέα δεδομένα στο Μακάριο στάδιο με το πρώτο γκολ του Ολυμπιακού στο πρωτάθλημα. Πρώτο για τον Ελαδίτη, τον Βασίλη, τον Μάντζη. Άψογη πράγματι η κεφαλιά στη γωνία στο παραθυράκι του Βοζίνια. Μάντζης. Αντωνίου Νταβόρ. Μαέ. Πολύ ωραία και γρήγορη αλλαγή της μπάλας και φάουλ από τον Σαντάνα, ο οποίος θα κυτρινιστεί από τον Τιμόθεο Κουστοφή. Εδώ ξανά το φάουλ που έφερε την κίτρινη κάρτα στον Σαντάνα. Σαλή. Κα. Για τον Φαν Κέσελ που φεύγει μόνος απέναντι από τον Βοζίνια. Βιάζεται να στείλει την μπάλα απέναντι. Νομίζω θα μπορούσε ο ίδιος να μπει. Ο Μάντζης επαναφέρει. Παλιά από τον Σάλι στο δεύτερο δοκάρι. Ο Φαν Κέσελ από κοντά δεν μπορεί να ολοκληρώσει την φάση. Έγινε η κεφαλιά από κοντά, μέσα στα δίχτυα, σήκωσε το σημαίνει όχι. Πάει στη προς τη σέντρα ο βοηθός, γκόλ η ΑΕΛ, ο Αβραάμ. Στο 85ο λεπτό αναχτά το προβάδισμα της με τον Ανδρέα Αβραάμ. Με το δυνατό της σημείο στο σημερινό παιχνίδι, τις στατικές φάσεις. Να και ο πανηγυρισμός, εδώ ξαναβλέπουμε. Έγινε η κεφαλιά από πολύ κοντά ο Αβραάμ σε κανονική θέση, σκοράρει. Και η ΑΕΛ παίρνει το προβάδισμα και καλείται εκ νέου να διαχειριστεί. Δεν μπόρεσε ο Μιχαήλ. Στα εναπομείναντα λεπτά λοιπόν να διαχειριστεί το προβάδισμά της. Και πάλι σημαδεύει τον Σαμπίνια. Έγινε κεφαλιά έξω. Κα. Φάουλο Νταβόρ, βγήκε ήδη η κίτρινη κάρτα. Και την ΑΕΛ με δύναμη και με πάθος να προσπαθεί να διαχειριστεί. Και αμέσως το πλάι out για τον Μάντζη μέσα στην περιοχή. Έπεσε κάτω, δεν υπάρχει κάτι, λέει ο Τιμόθεος Κουστοφή. Εμείς ξαναβλέπουμε νωρίτερα την φάση. Παράβαση δεν υπάρχει. Εδώ η μπάλα πάει προς τα πίσω και ο Ολυμπιακός έχει ευκαιρία. Ο Σάλι είναι γρήγορος. Μπαίνει στην περιοχή. Πέφτει κάτω, δεν υπάρχει κάτι, λέει ο Τιμόθεος Κουστοφή. Εδώ ξαναβλέπουμε την προσπάθεια από τον Σάλι. Ασκεί πίεση πάνω του ο Ράσο. Πέφτει στην περιοχή. Θα το δούμε και από αυτή την οπτική γωνία. Αυτό που συμβαίνει γίνεται εκτός της μεγάλης περιοχής. Δείτε το και από εδώ. Με το αριστερό χέρι
Ο Ράσο εκτός της μεγάλης περιοχής πιέζει τον Σάλι. Δεν βλέπει παράβαση ο Τίποδος Κριστοφή. Χτελεί ο Κυριάκου το κόρνερ. Κεφαλιά ο Βοζίνια φαίνεται να ελέγχει. Με τις γροθιές απομακρύνει. Ο Κά θα πέσει κάτω. Ούτε τώρα, λέει ο διαιτής. Δίνει κόρνερ. Πάσεις βγαίνουν στα τελευταία στάδια του παιχνιδιού. Έχω την εντύπωση ότι τον βρίσκει στα πόδια ο Νταβόρ. Την μπάλα δεν την παίζει αυτός. Εδώ θα το δούμε ξανά. Κάτω χαμηλά χτύπημα από τον Νταβόρ.